Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στην Κάρπαθο συνεχίζεται. Σήμερα θα εξερευνήσουμε το κεντρικό τμήμα του δεύτερου μεγαλύτερου νησιού των Δωδεκανήσων. Στο πρώτο Happy Traveler στην Κάρπαθο, που μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube, είδαμε το νότιο τμήμα του νησιού. Με το κεντρικό λιμάνι, τα πηγάδια, το χωριό Μενετές, το Φινίκι, την Αρκάσα και πολλές μαγευτικές παραλίες και άλλες τοποθεσίες. Σήμερα θα ξεκινήσουμε πρωί-πρωί από το ξενοδοχείο μας στο Κωνσταντίνος Παλάς, το οποίο θυμίζω κάνουμε και διαγωνισμό και κάποιος από εσάς θα κερδίσει διαμονή για 2 άτομα για να πάει διακοπές στην Κάρπαθο. Αν θέλετε να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό, βρείτε μας στο Instagram. Για την ώρα, συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος του Happy Traveler στην Κάρπαθο. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει εδώ στην πανέμορφη Κάρπαθο. Είμαστε στο ξενοδοχείο μας, πρωί-πρωί ο ήλιος βγαίνει, το λούζει με αυτό το υπέροχο φως και εμείς ετοιμαζόμαστε να πάμε να φάμε πρωινό. Έχει υπερπλούσιο πρωινό, έχει τα πάντα. Έχει κλαμπ για παιδιά εδώ πέρα στο ξενοδοχείο και παιδική χαρά. Ό,τι πρέπει για οικογένειες. Σήμερα το πρόγραμμά μας λέει να πάμε να εξερευνήσουμε το κέντρο του νησιού, τα γραφικά χωριά και άλλες πολλές όμορφες τοποθεσίες στο κέντρο της Καρπάθου. Πάμε! Με το που στρίψαμε αριστερά και φύγαμε από την ακτή, άλλαξε το σκηνικό. Χαθήκαμε, μπήκαμε, αγκαλιαστήκαμε από τα βουνά. Αυτά τα βουνά είναι που χαρακτηρίζουν τόσο πολύ το νησί της Καρπάθου. Αυτά είναι επιβλητικά, δραματικά, απότομα, απόκρημνα βουνά. Με τα παραδοσιακά χωριά χτισμένα στα πιο τρελά σημεία. Κρυμμένο καλά μέσα στα βουνά, ανάμεσα στις ψηλές κορυφές, βρίσκεται το αρχοντικό Απέρι, η παλιά πρωτεύουσα της Καρπάθου. Πανέμορφο ορεινό χωριό, σε απίστευτο σημείο, δεν φαίνεται καθόλου από τη θάλασσα και από εδώ δεν έχεις καθόλου οπτική επαφή με τη θάλασσα. Και αυτό φυσικά γιατί κάποτε οι πειρατές ήταν πολύ μεγάλος κίνδυνος και έτσι οι κάτοικοι είχαν φτιάξει τους οικισμούς τους σε μέρη μακριά από τη θάλασσα. Το Απέρι ήταν η πρωτεύουσα της Καρπάθου από το 1800 έως το 1892. Μετά, όταν οι πειρατές πλέον δεν ήταν κίνδυνος, ο κόσμος άρχισε να κατεβαίνει προς τα πηγάδια και η πρωτεύουσα του νησιού μεταφέρθηκε εκεί. Η Μέσα Βρύση, η πρώτη βρύση του χωριού. Παλιά όλο το χωριό από εδώ έπαιρνε νερό. Και αυτός είναι ο Άγιος Νικόλαος και η Αγία Άννα. Δυσυπόστατη εκκλησία. Το ποτάμι εδώ το χειμώνα έχει νερό, κατεβάζει από πάνω και τα παλιά τα χρόνια, τα μεσαιωνικά χρόνια, το χωριό ήταν από τη μία μεριά. Από εδώ που είναι και ο ψηλός βράχος. Και μετά άρχισε να επεκτείνεται και από την άλλη. Αυτό ήταν το παλιό Οθωμανικό γεφύρι που υπήρχε εδώ για αιώνες. Και αργότερα το 1929 οι Ιταλοί, κατά την εποχή της Ιταλοκρατίας, φτιάξανε το μεγάλο γεφύρι που περνάνε τώρα και τα αυτοκίνητα. Όταν έφυγε η πρωτεύουσα του νησιού από το Απέρι και πήγε στα πηγάδια, εδώ στο Απέρι έμεινε και βρίσκεται μέχρι και σήμερα η έδρα της Μητρόπολης Καρπάθου και Κάσου. Παρεπιπτόντως, είναι η μικρότερη Μητρόπολη σε όλη την Ελλάδα. Εδώ στο χώρο μπροστά στη Μητρόπολη συντάχθηκε και υπογράφτηκε η ιστορική επιστολή που έφυγε με εκείνο το καΐκι από το Φινίκι για να πάει στην Αλεξάνδρεια. Και εδώ κάτω από τη Μητρόπολη βρίσκεται το Δημοτικό Σχολείο και το Γυμνάσιο του Απερίου. Γεια σας κυρία Σοφία. Γεια σας. Τι κάνετε? Ήρθατε στο χωριό μας. Είστε πρόεδρος του συλλόγου εδώ πέρα του χωριού. Απερίου, ναι. Εδώ ο κύριος Μικροπανδερμένος έχει φτιάξει μια μικρή έκθεση που μπορείτε να μπείτε μέσα και να την κινηματογραφήσετε, να τη δείτε. Η Κάρπαθος είναι η πατρίδα των Τιτάνων. Πάρα πολλοί δεν ξέρουν ότι ακόμα και σήμερα εμείς έχουμε τοπονύμια που παραπέμπουν στην γιγαντομαχία, ας πούμε, και την τιτανομαχία. Για παράδειγμα, στην πρωτεύουσα, κοιτώντας απέναντι το βουνό, λέγεται Βρόντις. Ο Βρόντις ήταν κύκλοπας της ελληνικής μυθολογίας. Ο Αφιάρτης, όπου είναι και το αεροδρόμιο, ήταν ο εφιάλτης, γίγαντας κι αυτός.
Βάζουμε έτσι μερικά παραδείγματα από την προϊστορία, νεολιθική εποχή. Λέμε ότι οι Μινωίτες, πια η λατίνη συγγραφή περισσότερο, μας μεταφέραν ότι οι Μινωίτες είναι οι πρώτοι οικιστές της Καρπάθου. Ο Όμηρος λέει ότι η Νίσηρος, η Κάρπαθος και η Κάσος συμμετείχαν στην τουρκική εκστρατεία με 30 πολύχρωμα καράβια. Η δάρα Νίσηρων τείχων Κράπαθων τε Κάσων τε τίζδε τριάκοντα γλαφυρέ νίες εστιχόντου. Τώρα στην κλασική περίοδο η Κάρπαθος είχε 4 πόλεις. Τετράπολης λεγόταν. Η Κάρπαθος που ταυτίζεται εδώ με το Απέρι, ας πούμε, και τον κύριο οικισμό κυρίως εδώ του Απερίου. Η αρχαία Αρκεσία, Αρκάσα σήμερα. Η Βρικούς, Βουργούντα σήμερα. Και η Σαρία, η Νίσηρος αυτή. Και μετά σιγά σιγά πάμε στην Επανάσταση των Ελλήνων, όπου εδώ πέρα είχε σημαίνοντα ρόλο ο κύριος που είδατε και είναι σε άγαλμα στην πλατεία εκεί στο Γεφύρι, ο Χατζηλίας Οικονόμου, ήταν ο ηγέτης της Καρπάτου στην Επανάσταση του 1921. Εδώ έχουμε την Ιταλική κατοχή από το 12, έτσι ανέμακτα εντελώς οι Ιταλοί, έτσι, για αντιπερισπασμό προς τους Τούρκους που είχαν πόλεμο στη Λιβύη, ήρθαν εδώ πέρα. Χωρίς αντίσταση, καταλάβανε τα Δωδεκάνησα, τους υποδέχτηκαν οι ντόπιοι κάτοικοι σαν ελευθερωτές. Αλλά στην ουσία ανακαλύψαν ότι και αυτοί είναι δυνάστες και κατακτητές. Άντε, γεια σας! Στο καλό. Τι ωραία, σε ένα τόσο μαζεμένο χώρο μπορείς να μάθεις όλα τα βασικά της ιστορίας της Καρπάθου. Σε εκείνο εκεί το βράχο πάνω που βρίσκεται το εκκλησάκι του Σταυρού ή Τίμιου Σταυρού, ήταν η αρχαία Ακρόπολη της Καρπάθου. Δηλαδή, όλη αυτή από την άλλη μεριά του ποταμού ήταν η αρχαία πόλη, που βρίσκεται σήμερα ο οικισμός, και πάνω ήταν η Ακρόπολη, το κάστρο. Εκεί πάνω, κατά την αιρετική περίοδο, επίσης υπήρχε κάστρο, το Κονάκι. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε ακόμα πιο πάνω στο βουνό, στο επόμενο χωριό. Ακριβώς πάνω από το Απέρι συναντάμε τη διασταύρωση που πηγαίνει προς τα βόρεια του νησιού. Προς Διαφάνη, Όλυμπο, Μεσοχώρη και Σπόα. Από την άλλη μεριά ο δρόμος πάει Βολάδα, Όθο, Πηλές και Αρκάσα, που πήγαμε χθες. Καταλήγει εκεί πέρα δυτικά. Πηγαίνει όμως και Μεσοχώρη προς τα πάνω. Μπορείς να πας και από τον άλλο δρόμο, δηλαδή μπορείς να κάνεις ένα τεράστιο γύρο, το κεντρικό βουνό του νησιού, και να καταλήξεις πάλι εδώ. Επόμενη στάση μας στο χωριό Βολάδα, λίγο πιο πάνω από το Απέρι. Εχθές κάναμε tour στις παραλίες, σήμερα κάνουμε tour στα χωριά. Village Hopping. Η Βολάδα είναι ο 5ος μεγαλύτερος οικισμός στην Κάρπαθο και είναι χτισμένη σε υψόμετρο 440 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας. Ένα ακόμα από αυτά τα πανέμορφα γραφικά ορεινά χωριά του νησιού. Πανέμορφα σπίτια, ασπρισμένα δρομάκια και λουλούδια παντού συνθέτουν ένα πανέμορφο σκηνικό στη Βολάδα. Αυτή είναι η στοά Ανδρέα Θανασίου Διάκου. Περνάμε από μέσα. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία της Βολάδας. Κοιτάξτε χώρος, προσγειώνεται και ελικόπτερο εδώ πέρα. Και έχουν και τζάμια στα πλάγια για να κόβει τον αέρα όταν εδώ πέρα έχουν εκδηλώσεις. Διάφορα πανηγύρια, εκδηλώσεις, γάμοι κτλ. γίνονται εδώ πέρα. Όλοι γάμοι εδώ. Τέλεια. Φανταστικά θα είναι. 4 δωρητές δώσαν τα οικόπεδά τους για να υπάρχει στο χωριό αυτός ο μεγάλος χώρος, αυτή η πλατεία. Και λίγο πιο πάνω είναι η εκκλησία, η Παναγία. Και φτάσαμε εδώ πέρα στην εκκλησία, αφιερωμένη στην Παναγία, στο γεννήσιο της Θεοτόκου για την ακρίβεια, γιορτάζει 8 Σεπτεμβρίου. Επίσης αυτή η εκκλησία λέγεται και της Παναγίας της Πλαγίας ή της Πελαγίας. Εδώ υπάρχει και μνημείο για τους αγωνιστές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, 1943-1944. Βασικά για αυτούς πολέμησαν για την ανεξαρτησία της Καρπάθου και γενικότερα της Ελλάδας. Πολλοί θεωρούν ότι η επανάσταση κατά του άξονα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ξεκίνησε από εδώ, από τα Δωδεκάνησα, από την Κάρπα. Εδώ ξεσηκώθηκαν οι ηρωικοί Καρπάθοι ενάντια στους Ιταλούς κατακτητές. Και από εδώ έφυγε το πρώτο σήμα για να πάει στην Αίγυπτο και να διακηρύξει την απελευθέρωση της Ελλάδας. Από εδώ υπάρχει και ένα μονοπάτι που πηγαίνει στο Σταυρό, στην αρχαία Ακρόπολη της Καρπάθου, που ήταν ακριβώς πάνω από το Απέρι. Από εδώ είναι πιο εύκολο να πας. Πάμε να περπατήσουμε, αντέχετε? Βέβαια, αντέχουμε. Αυτό είναι το μονοπάτι, σε 10 λεπτά από εδώ θα είμαστε στον Τίμιο Σταυρό. Το μονοπάτι είναι πολύ καλοφτιαγμένο, έχει περίφραξη και η θέα είναι μαγική. Βλέπεις πίσω Βολάδα, μπροστά κάτω το Απέρι και στα αριστερά το πιο ψηλό και επιβλητικό βουνό της Καρπάθου.
τον Λάστο, η Καλή Λίμνη. Το ψηλότερο σημείο του βουνού και ψηλότερο γενικότερα της Καρπάθου, η Καλή Λίμνη, είναι στα 1215 μέτρα. Φάνηκαν κάτω τα πηγάδια και έχει μείνει πάρα πολύ λίγο ακόμα. Να, πίσω από αυτό το βράχο είναι ο σταυρός. Τα καταφέραμε, φτάσαμε, είμαστε στο Σταυρό. Για την ακρίβεια, η εκκλησία αυτή είναι του Τίμιου Σταυρού. Και εδώ κάτω φαίνεται το απέριστο πιάτο. Είμαστε ακριβώς πάνω στον απότομο βράχο, στην αρχαία Ακρόπολη της Καρπάθου. Κάτω ήταν η πόλη, εδώ η Ακρόπολη με το κάστρο. Βέβαια τα τείχη που βλέπουμε εδώ πέρα δεν είναι από εκείνα τα αρχαία χρόνια, είναι από τη μεσαιωνική περίοδο. Ήταν το λεγόμενο κονάκι, ενετικό κάστρο που χτίστηκε εδώ πέρα, την εποχή των Ιππωτών. Και έχει και μια ωραία ελληνική σημαία. Που από ό,τι φαίνεται στάνταρ τη βάφουνε ξανά και ξανά κάθε χρόνο. Μη πω πιο συχνά. Είναι σε τέλεια κατάσταση. Γενικά η διαδρομή δεν είχε καθόλου ανέβασμα παρά μόνο στο τέλος που είχε και τα σκαλοπάτια. Πιο πριν ήταν επίπεδο. Αν έρθεις από το Απέρι, υπάρχει ένα κάθετο μονοπάτι που είναι πολύ δύσκολο. Αν έρθεις από τη Βολάδα που ήρθαμε, είναι πανεύκολο. Εδώ κάποτε στάνταρ υπήρχε αρχαιοελληνικός ναός, μετά ενετικό φρούριο και τώρα μια χριστιανική εκκλησία. Εν τω μεταξύ αυτός είναι ο Τίμιος Σταυρός, αλλά υπάρχει και άλλος σταυρός εκεί πέρα πάνω. Αυτό είναι εκκλησάκι, εκείνος είναι κανονικός μεγάλος σταυρός, σε άλλη κορυφή. Κοιτάξτε πόσο ωραία φαίνεται από εδώ πάνω το λιμάνι της Καρπάθου, τα πηγάδια. Κατά την αρχαιότητα εδώ ήταν η αρχαία πόλη Κάρπαθος και εκεί κάτω το λιμάνι της, το επίνιό της, το Ποτίδεον, που αργότερα ονομάστηκε Ποσίδεον, και στις μέρες μας πηγάδια. Επιβάλλεται εδώ σε αυτό το τέλειο μέρος να αράξουμε λιγάκι και να φάμε κάτι, τα αγαπημένα μας μπισκότα. Αυτά είναι zero cookies χωρίς ζάχαρη. Έχουν γεύση πορτοκάλι, κομμάτια μαύρης σοκολάτας και 0% ζάχαρη. Αυτό λοιπόν είναι το λεγόμενο ενετικό κονάκι στη θέση της αρχαίας Ακρόπολης Καρπάθου. Η πιο βατή πρόσβαση στην κορυφή του κάστρου είναι από την άλλη μεριά, αλλά και πάλι με τέτοιο δυνατό αέρα δεν είναι καλή ιδέα να ανέβεις εκεί πάνω. Στην κορυφή δε υπάρχει ένας σταυρός, ο οποίος το βράδυ φωτίζει. Επιστρέψαμε στο πάρκινγκ στη Βολάδα, μπαίνουμε τώρα στο αυτοκίνητο και συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Ήρθαμε τώρα και στην άλλη κορυφή που είναι πάνω από τη Βολάδα. Άλλο ένα σημείο με καταπληκτική θέα, όπου βρίσκεται ο Ιερός Σταυρός. Εκεί απέναντι στο βουνό προς τα ανατολικά υπάρχει άλλο ένα εκκλησάκι επικό πάνω στο βράχο που είναι ο προφήτης Ηλία. Και εκεί πάνω ένα άσπρο δεν είναι εκκλησάκι, είναι ραντάρ της αεροπορίας. Εντάξει, το μόνο σημείο με καλύτερη θέα από εδώ πάνω πρέπει να είναι η κορυφή της Καρπάθου, η Καλή Λίμνη. Άλλο ένα από αυτά τα μέρη που μας κάνουν να αγαπάμε τα ταξίδια στη χώρα μας λίγο παραπάνω. Το επόμενο χωριό που συναντάμε στη σημερινή μας διαδρομή στο κέντρο του νησιού είναι το Όθος. Είναι το χωριό εκεί απέναντι και εδώ έχουν βάλει τα απέλα με το όνομα. Πριν φτάσεις, κάθεσαι και βγάζεις φωτογραφία. Το Όθος είναι το ψηλότερο χωριό σε όλη την Κάρπαθο, σε υψόμετρο 510 μέτρων. Και όταν ο καιρός είναι συννεφιασμένος, το χωριό χάνεται μέσα στα πυκνά σύννεφα. Σήμερα, αν και έχει αρκετό αέρα, ο καιρός είναι πολύ καλός.
Είμαστε αυτή τη στιγμή στο κέντρο του χωριού Όθος. Αυτό εδώ είναι το κοινοτικό μέγαρο, κτίριο του 1904. Και σε αυτό το σημείο που είναι σαν πλατεία κάτω στο δρόμο γράφει Πιπέρι Όθος 2024. Και εκεί πέρα πώς το τρίβουν το πιπέρι. Το χωριό είναι χτισμένο αμφιθεατρικά, έχει υπέροχη θέα κάτω και κάποια από τα σπίτια είναι βαμμένα με πολύ όμορφα χρώματα. Εδώ στο Όθος υπάρχει και ένα εργαστήρι ξυλογλυπτικής. Πρώτη φορά γυρίσατε μετά από 10 χρόνια από την Αφρική εδώ πέρα. Εγώ έφυγα το 1954. Ναι. Και ήρθα για πρώτη φορά το 1964. 64. Ήρθατε για λίγο. Για διακοπές. Πήγα στην αρχή, δεν μ' άρεσε. Ναι. Αλλά μετά συνηθίσαμε, παίζαμε ποδόσφαιρα, γνωρίσαμε κοπέλες, Ναι. Αλλά στην αρχή και ο παππούς μου, ο μεγάλος παππούς μου εδώ μου λέει, έγραψε στα παιδιά του, Ναι. γιατί με πήραν οι μπαρμπάδες μου κάτω εκεί. Και λέει, του Γιάννη, αν δεν του αρέσει να το στείλετε εδώ, ο παππούς μου. Ναι, ναι. Αλλά μετά συνηθίσαμε. Μετά ξαναήρθατε για μόνιμα. Για το 2000. Άντε, γεια σας. Χάρηκα. Ευχαριστώ πολύ. Λίγο πάνω από το Όθος βρίσκεται μια περιοχή που λέγεται Στες. Βασικά είναι ένα μικρό χωριό που το αποκαλούν το κρασοχώρι της Καρπάθου. The Wine Village, επειδή έχει πολλά αμπέλια. Το βουνό πάνω είναι ηλούστος και το σκηνικό με το βουνό, τα αμπέλια και από την άλλη τον κρεμό με τη θάλασσα στο βάθος είναι μαγεία. Και ναι, από εδώ είδαμε δυτική ακτή, είδαμε τη δυτική πλευρά του νησιού. Αυτές είναι οι Στες. Ένα πολύ μικρό χωριό, αγροτοχώρι θα έλεγα, ήταν παραδοσιακά το χωριό που είχαν τα χωράφια τους οι κάτοικοι από το Όθος. Είχαν εδώ τα σπίτια που ερχόντουσαν κυρίως τα καλοκαίρια και δουλεύανε στα διάφορα χωράφια. Είχαν αμπέλια, ελιές, περιβόλια και διάφορα άλλα αποροφόρα δέντρα. Και τώρα έχει πολλές ελιές και πολλά αμπέλια. Γύρω-γύρω πεύκα, από πάνω οι κορυφές του βουνού. Αν είχες παλιά σπίτι στο Όθος, εδώ ήταν το εξοχικό σου. Welcome to Κάρπαθος. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά είμαι. Εδώ είναι τα λεγόμενα εξοχικά μας. Τα εξοχικά από Όθος. Αυτό Όθος. Αυτό, Τα πιο πολλά είναι οθήτικα. Οθήτικα. Συνήθως κάνουμε 35-40 τόνους κρασί, Ναι. καρπάθικο. Το χαλό καρπάθικο βρασί εδώ από οθήτικο είναι. Οθήτικο. Αλλά φέτος δεν θα βγάλαμε ούτε 2 τόνους. Α, γι' αυτό τα αμπέλια δεν έχουν αυτό το πολύ χαρακτηριστικό έντονο πράσινο χρώμα, επειδή φέτος λόγω της ξηρασίας δεν έχει πολύ νερό και δεύτερον πολύ ψηλές θερμοκρασίες και κάηκαν τα αμπέλια. Να, αυτά έχουν οριμάσει, είναι έτοιμα. Αυτά εδώ τα έχουν για κρασί. Αλλά είναι τόσο ωραία και γλυκά που τρώγονται πολύ ευχάριστα. Το εκκλησάκι αυτό το πανέμορφο είναι ο Άγιος Γεώργιος. Άγιος Γεώργιος, ο μεθυστής. Ο μεθυστής, Ναι. από τα αμπέλια. Τα αμπέλια. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Μιχάλη, γεια σας. Να είσαι Καλή καλά. συνέχεια. Εδώ είναι το κέντρο του χωριού Στες, με τον Άγιο Παντελεήμονα και τον Σταυρό από πάνω. Και αυτό εδώ πρέπει να είναι αρχαίο και το φτιάξαν έτσι σαν έργο τέχνης. Τι όμορφη πόρτα είναι αυτή. Είναι ανοιχτή. Ο Άγιος Παντελεήμονα στο χωριό Στες της Καρπάθου. Και εδώ κάτω από τον Άγιο Παντελεήμονα έχει και πηγή γλυκού νερού. Ωραία, τώρα φεύγουμε από Στες, πάμε λίγο προς τα πίσω, προς Όθος και μετά στη διασταύρωση θα πάμε προς τα δυτικά. Πάμε προς Πηλές. Κατεβαίνοντας πλέον από τη δυτική πλευρά του νησιού, σταματάμε να δούμε τις Πηλές. Ένα ακόμα από τα γραφικά χωριά της Καρπάθου. Βλέπει δυτική ακτή και απέναντι την Κάσο. Είναι το μικρότερο με τους λιγότερους μόνιμους κατοίκους. Και εδώ έχουν ταμπέλες με κατευθύνσεις και χιλιομετρικές αποστάσεις από μεγάλες πόλεις του πλανήτη. Ρώμη, Λονδίνο, Στοκχόλμη, Ρίο ντε Τζανέιρο, Αθήνα,
Το όνομα του χωριού Πύλες λένε ότι έχει τριπλή προέλευση, ότι προέρχεται από 3 διαφορετικά πράγματα. Πρώτον, επειδή ήταν η πύλη, οι πύλες από τα πάνω ορεινά χωριά στη δυτική πλευρά του νησιού, στα χωριά που είναι από αυτή τη μεριά. Δηλαδή, αν ήθελες να πας από το Απέρι στην Αρκάσα, περνούσες πάντα και περνάς από τις Πύλες. Δεν το είπαν όμως Πύλες, το είπανε Πύλες, επειδή εδώ έχει και πολύ πυλό. Έχει πολύ πυλό η περιοχή, εξού και Πύλες, αλλά επίσης Πύλες επειδή η περιοχή έχει και πολλές σπηλιές. Σπηλιές, πυλός και Πύλες, και έχουμε Πύλες. Σαν θεατράκι είναι αυτά τα σκαλοπάτια. Τις Πύλες αν θα διαβείς, ωραία θα περάσεις. Τα έθιμα του τόπου μας ποτέ δεν θα ξεχάσεις. Ένα βαπόρι έρχεται και είναι κοντά να ράξει. Εντάξει, από τα πιο ποιητικά χωριά πρέπει να είναι. Από το ακρί στο κεφαλιός, σαν νίκες σεριανίσεις, του ήλιου το χαμήλωμα, πώς να το λησμονήσεις. Για την ακρίβεια, οι Πύλες έχουν το παρατσούκλι το χωριό των δασκάλων. Λένε ότι ιστορικά έχει βγάλει πάρα πολλούς και καλούς δασκάλους. Ο σύλλογος του χωριού έχει φτιάξει και λογαριασμό στο Instagram. Πύλες _ Village. Η γατούλα κάνει την καλύτερη σιέστα. Κεντρική εκκλησία στο κέντρο του χωριού αφιερωμένη στην Παναγία. Μπορεί να μην έχει πάρα πολύ ψηλό καμπαναριό, αλλά είναι πανέμορφο. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Μιχάλης Νησίδιος. Από εδώ? Από εδώ. Διακοπές ή μόνιμος? Μόνιμος. Ωραία, τέλεια. Το Πέργυρο είναι η αυλή της εκκλησίας. Α, οκ. Περίγυρος. Περίγυρος, ωραία, τέλεια. Πανέμορφα είστε. Άντε, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Αυτό το πανέμορφο κτίριο απέναντι από την Παναγία, που σήμερα στεγάζει το κοινοτικό ιατρείο των Πυλών, ήταν το παλιό δημοτικό σχολείο του χωριού. Πύλες μου, όμορφο χωριό με Παναγιά στη μέση, που δεν επέρασε κανείς να πει πως δεν τα αρέσει. Δικαιολογημένο πανέμορφο γραφικό μικρό χωριό, λέμε κι εμείς ότι μας άρεσε πολύ. Εδώ στις Πύλες υπάρχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον υπαίθριο μουσείο, το Αγροτικό Μουσείο της Καρπάθου. Το μουσείο αυτό έχει πάρα πολλά παραδοσιακά εργαλεία που συνδέονται με τις αγροτικές εργασίες στην Κάρπαθο. Αυτό ήταν παραδοσιακό καρπάθικο σπίτι, αλλά σε αγρικία. Δηλαδή ήταν το σπίτι που κοιμόταν ο αγρότης. Σε αυτό το χώρο υπάρχει ο σοφάς, ο οποίος χρησιμοποιούνταν για κρεβάτι. Από κάτω το σοφά υπήρχε ο αποκρύατος, τον έχουμε ξαναδεί αυτόν. Ο αποκρύατος ήταν η αποθήκη, η παραδοσιακή αποθήκη της Καρπάθου. Και επίσης υπήρχε το τζάκι που χρησιμοποιούνταν και για θέρμανση, αλλά κυρίως για μαγείρεμα. Και εδώ έχουμε ένα παραδοσιακό τυροκομείο, ένα μητάτο. Wow, τι ωραία που είναι. Ήταν ο χώρος που γινόταν η επεξεργασία του γάλακτος για να κάνουν διάφορα γαλακτοκομικά προϊόντα, όπως η δρύλα, που ήταν η κρέμα του γάλακτος, η σιτάκα, που ήταν η ψημένη δρύλα, και επίσης το βούτυρο και το τυρί. Το γάλα που χρησιμοποιούσαν παραδοσιακά προερχόταν από πρόβατα και κατσίκια. Εδώ είναι το πατητήρι. Είναι ο χώρος που γίνεται το στύψιμο των σταφυλιών με τα πόδια. Εδώ έχουν και τα πίνδινα δοχεία που κάνουν το μους στο κρασί. Εντάξει, πολύ όμορφο μουσείο, και εκτός από τους εσωτερικούς χώρους, έχει και εξωτερικά εκθέματα. Για παράδειγμα, έχει έναν παραδοσιακό ανεμόμυλο σε πολύ καλή κατάσταση. Γενικά η Κάρπαθος ιστορικά είχε πολλούς ανεμόμυλους, αλλά πλέον στις μέρες μας πολύ λίγοι έχουν διατηρηθεί σε τόσο καλή κατάσταση. Και έχει και ένα ωραίο θεατράκι. Και ένα μικρό αμπέλι. Ελάτε εδώ να δείτε τους μήλους που κάνανε παλιά τα αλεύρια. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από Πυλές και κατεβαίνουμε κάτω προς την ακτή. Βγήκαμε κάτω στην ακτή, στη διασταύρωση που προς τα κάτω πάει για Αρκάσα και Φινίκη. Εμείς πάμε προς τα πάνω, προς τα βόρεια, προς Λευκό και Μεσοχώρη.
Σε κάποια σημεία εδώ η διαδρομή πηγαίνει μέσα από δάσος και σε κάποια άλλα πηγαίνει ακριβώς δίπλα στην ακτή. Και είναι μια από τις πιο εντυπωσιακές παράκτιες διαδρομές σε όλη την Κάρπαθο. Έχει απίστευτα βράχια, άγρια κύματα και εδώ χαίρεσαι να οδηγείς. Φτάσαμε στο Λευκό, ένα χωριό χτισμένο σε μια καταπράσινη πλαγιά μέσα στο πευκοδάσος που κοιτάει στο κέντρο του νησιού κοιτώντας δυτικά. Υπάρχει ο Άνω Λευκός που είμαστε τώρα και υπάρχει και ο Κάτω Λευκός που είναι κάτω στην παραλία. Γεια σου Νίκο. Γεια σου Ευτύχη. Τι γίνεται? Μια χαρά εσύ. Από πού είσαι? Από εδώ, ντόπιος Καρπάθιος. Καρπάθιος, έτσι. Υπηρετώ στην πυροσβεστική στο κλιμάκιο της Καρπάθου και είμαι και δάσκαλος καταδύσου. Τέλεια. Οι άνθρωποι εκείνης της εποχής κρύβαν τις εκκλησίες μέσα σε ρεματιές προκειμένου να μην δίνουν στόχο, να μην στοχοποιούν τη θέση τους, την τοποθεσία τους μάλλον. Παλαιότερη εκκλησία της Δωδεκανήσου. Και σε τι όμορφη τοποθεσία. Γιορτάζει 23 Απριλίου. Μεγάλο πανηγύρι, δωρεάν φαγητό και ποτό για όλους τους επισκέπτες, και για τους χωριανούς και για τους ξενοχωριανούς. Όλη η νεολαία του χωριού συμμετέχει στην προετοιμασία και στο σερβίρισμα, και όταν τελειώσει το μαγείρευμα και το σερβίρισμα, εκεί στη ρωτώντα από κάτω, κάθονται, γλεντάνε, χορεύουν, τραγουδάνε. Γίνεται ένα πολύ πολύ δυνατό παραδοσιακό καρπάτικο γλέντι. Και ήρθαμε τώρα στο Κάτω Λευκό. Εδώ υπάρχει μια υπέροχη παραλία. Βασικά δεν είναι μια παραλία, είναι πολύ περισσότερες. Έχει 7 συνεχόμενες παραλίες. Ποτάλι, γυαλού χωράφι, λιμάνι της Παναγίας, Φραγκολιμνιώνας, Σφαίρδεκας ο ποταμός και η οχυρωμένη βραχονησίδα του Σόκαστρο. Άλλο ένα σημείο της Καρπάθου με εξαιρετικά πανέμορφη ακτογραμμή. Κοιτάξτε πως είναι αυτά εδώ τα βράχια. Κοιτάξτε το νησάκι απέναντι. Παραλίες παντού, απότομα βράχια, σπηλιές από πίσω, νησάκια. Είναι όλα τέλεια. Γι' αυτό μου αρέσει η Κάρπαθος. Έχει από πάνω τα βουνά και έχει μια ακτογραμμή που είναι μούρια. Έχει υπέροχες παραλίες, αλλά δεν είναι βαρετές μεγάλες παραλίες, σταθερές, όλες οι ίδιες. Κάθε παραλία, η κάθε ακτή, το κάθε σημείο, το κάθε λιμανάκι, ο κάθε κόλπος έχει κάτι διαφορετικό. Το Σόκαστρο είναι απέναντι. Άμα πάμε πιο κοντά θα διακρίνεις τείχη. Άμα ανεβούμε πάνω θα δεις δεξαμενές, θα δεις παλιές εκκλησίες, θα δεις τάφους. Τι εποχής? 4ο αιώνα, 5ο αιώνα, πιθανολογούμε από ευρήματα που έχουμε βρει και από καταγραφές, από έρευνες που έχουμε κάνει εμείς καταδιόμενοι, έχουμε βρει πάρα πολλές άγκυρες βυζαντινών δρομόνων. Την εποχή της αρχαίας Αρκεσίας κτλ. Εδώ πέρα ήταν η αρχαία Λευκοσία. Λευκοσία γιατί πιθανολογούμε ότι οι αρχαίοι κάτοικοι ήρθαν την Κύπρο. Και γι' αυτό το γλωσσικό μας ιδίωμα μοιάζει πάρα πολύ με το γλωσσικό ιδίωμα της Κύπρου. Και το ίδιο γλωσσικό ιδίωμα έχει η Αρχάγγελος της Ρόδου. Ναι. Και την ίδια ημερομηνία που γιορτάζει η Παναγία η δική μας, γιορτάζει και η Παναγία της Αμπίκας στη Ρόδο. Όλα αυτά δένουν. Φτάσαμε στο Μεσοχώρι, το καλύτερο μπαλκόνι της Καρπάθου. Κοιτάξτε ηλιοβασίλεμα που βλέπεις από εδώ. Χτισμένη αμφιθεατρικά εδώ στην πλαγιά, κοιτάει δυτικά και έχει μία από τις πιο εντυπωσιακές πλατείες σε όλα τα Δωδεκάνησα. Κατεβήκαμε και φτάσαμε εδώ στο τέλειο μπαλκόνι που έχει μαγαζάκια και την Παναγία τη Βρυσιανή. Έχουμε 3 χολέτρες που τρέχει το νερό κάτω από την εκκλησία. Γι' αυτό λέγεται Βρυσιανή. Γι' αυτό λέγεται Βρυσιανή. Έχει βρύσες. Μέσα από το ιερό της εκκλησίας γίνεται το νερό. Πάμε να δούμε μέσα την Παναγία τη Βρυσιανή. Εδώ, σε αυτή την εκκλησία, στο προαύλιο χώρο, γίνεται ένα τεράστιο πανηγύρι 7, 8, 9 Σεπτεμβρίου κάθε χρόνο. Λένε ότι είναι το μεγαλύτερο πανηγύρι σε όλη την Κάρπαθο. Το τέμπλο του ναού είναι πανέμορφο μαρμάρινο. Εικόνα, θαυματουργή, προσκύνημα πανκαρπαθιακό και πανκασιακό. Όλη η επαρχία Καρπάθου και Κάσου ευλαβείται αυτή την εικόνα και τη θεωρεί έμβλημα και προστάτηδά της. Είναι εικόνα που ταξίδεψε στο port site της Αιγύπτου ως ευλογία. Πότε έγινε αυτό, μετά τον πόλεμο? Πριν το πόλεμο ταξίδεψε και μετά το πόλεμο επέστρεψε. Αυτή η εκκλησία που βλέπεις
ξεκίνησε να χτίζεται προπολεμικά το 1938 και τελείωσε το 1954 και το καμπαναριό νομίζω το 1960. Πριν τη Μεγάλη Εκκλησία υπήρχε μικρότερη, πάλι πάνω από τις πηγές, την οποία παλιότερα τη λέγανε Παναγία Μεσοχορτοπούλα. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, Θεέ μου, εσύ τι έκανες, καλά είσαι? Ναι, ευτύχης είμαι. Καλά είστε, από εδώ είστε? Από εδώ είμαι. Από εδώ, από το χωριό, Ναι, είναι όμορφο το χωριό μας. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Η πλατεία εδώ, Η πλατεία κάτω, η Βρύσες, η Βρυσιάνη. Ναι, η Παναγία. Το όνομά σας? Σοφία. Κυρία Σοφία. Σοφία Γερογιάννη. Να είστε καλά. Γεια χρόνο, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Κοιτάξτε μέρος, κοιτάξτε πλατεία. Απίστευτο. Τεράστιο πλακόστρωτο. 3 εκκλησάκια, ένα καφέ από εδώ και από εκείνη τη μεριά ένα γήπεδο μπάσκετ. Κάτω έχει ένα πανέμορφο ψηφιδωτό, βοτσαλωτό μάλλον. Αυτό εδώ το μέρος λέγεται Σκοπή. Ευτύχη λέγεται Σκοπή γιατί παλαιότερα από εδώ, όταν είχαμε πειρατικές επιδρομές, ήταν θέση σκοπού. Δηλαδή υπήρχε ένας άνθρωπος ο οποίος επιτηρούσε το πέλαγος και ειδοποιούσε το υπόλοιπο χωριό για τυχόν πειρατική επίθεση που, όπως βλέπεις εδώ, ελέγχει οπτικά όλο το πέλαγος. Να ξέρεις ότι το δικό μας χωριό και η Κάρπαθος γενικά έβγαζε τέλειους μαστόρους πέτρας. Αυτό το έργο που βλέπεις τώρα εδώ, τη Σκοπή, η πλακόστρωση, χρηματοδοτήθηκε από το Υπουργείο Πολιτισμού και είναι ένα από τα τελευταία έργα που κάνουν εκείνοι οι πρωτομάστορες, ο Βασίλης και ο Γιώργης ο Ρεΐσης και ο Μανώλης ο Ρεΐσης. Τα εκκλησάκια είναι κατά σειρά ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, εδώ μπροστά μας ο Σταυρός, δίπλα το Σταυρό Αγίος Νικόλαος και εδώ απέναντί μας η Αγία Τριάδα. Όπως βλέπεις εδώ η θέα είναι απίστευτη, απέναντι το εκκλησάκι είναι Αγία Σοφία και ακριβώς απέναντι ο κόλπος ο μεγάλος με το άσπρο που διακρίνεται μέσα στην αμμουδιά είναι η Αγία Ειρήνη. Είναι μία από τις ωραιότερες παραλίες Καρπάθου. Δεν πάει αυτοκινητόδρομος. Μπορεί να πας ή με πεζοπορία η οποία διαρκεί πολλές ώρες γιατί είναι πολύ δύσβατο και δύσκολο το μονοπάτι, ή με βάρκα. Και εδώ από κάτω όλα αυτά που βλέπεις είναι κήποι, είναι αμπέλια τα οποία ποτίζονται κυριολεκτικά από το ποτάμι που τρέχει μέσα από το ιερό της Παναγίας. Γι' αυτό λέγεται και Βρυσιανή, επειδή κάτω από την εκκλησία υπάρχουν 3 κρουνοί, 3 βρύσες οι οποίες ακατάπαστα συνεχώς χειμώνα καλοκαίρι τρέχει το νερό ποτάμι. Εντάξει, τέλειο μέρος. Ανεβήκαμε τώρα πάλι πάνω στο Μεσοχώρι, εκεί που είναι το πάρκινγκ και έχει εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί, ένα μπαρ, καφέ. Πώς πάτε, γεια σας. Πώς πάτε? Καλά, δόξα. Με τις γάτες σας ωραίες? Εδώ, ναι, έχουμε την παρέα μας, το παράδειο. Λοιπόν, έχει και φαγητό εδώ πέρα, τέλεια σπιτικά πράγματα και είπαμε να κάτσουμε να δοκιμάσουμε. Έχει και αυτό το τέλειο μπαλκόνι εδώ πέρα, μπορείς να κάτσεις και να έχεις πίσω τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος, αλλά τραπεζάκι και από αυτή τη μεριά που είναι επίσης πολύ όμορφα. Τα χρώματα πίσω σου είναι υπέροχα. Αχ, ναι, τι ωραία που είναι όταν πέφτει ο ήλιος. Ψωμάκι με σπιτικό τζατζικάκι. Για να δοκιμάσουμε τα σπιτικά ντολμαδάκια της Σοφίας. Είναι ποίημα, καρπάθικο ποίημα. Και ήρθε και η σαλάτα που είναι σπεσιαλιτέ του μαγαζιού, μια σπιτική τονοσαλάτα. Τέλεια φαίνεται. Η τονοσαλάτα δεν παίζει. Βασικά και τα δύο είναι πάρα πολύ νόστιμα. Και αυτό φάβα. Και αυτή εδώ η υπερπαραγωγή λέγεται σουβλάκι Στεφανά, είναι από το όνομα του μαγαζιού. Κοιτάξτε εδώ. Έχει πίτα, έχει πάνω, έχει κιμά, έχει ντομάτα, κρεμμύδια, πιπεριές. Φαίνεται τέλειο. Έχει κάτι το ανατολίτικο γευστικά. Μάλλον ο κιμάς έχει κανέλα. Μου θυμίζει κάτι ανάμεσα σε λαχματζούν και τάκος. Φυσικά με ελληνική πινελιά. Σαν να τρως το ελληνικό τάκος λαχματζούν. Πέτρο, πώς προέκυψε η συνταγή? Όταν φτιάχναμε μακαρόνια με κιμά, είναι κιμάς κανονικά όπως τον κάνει για τα μακαρόνια, μόνο που τον βάζουμε πάνω σε πίτα
Με τζατζίκι από πάνω, ντομάτα, κρεμμύδι, πιπεριά. Και μου είπε η γυναίκα μου, λέει, θα το φέρω και στο μαγαζί. Της λέω, άμα καταφέρεις και το κάνεις ευπαρουσίαστο και να μπορούν να το φάνε οι άνθρωποι χωρίς να λερώνονται, φέρτο. Και μου προέκυψε αυτό το πιάτο. Τέλεια, πεντανόστιμο, είναι και πολύ ωραία ιδέα. Και για κλείσιμο σπιτικό ραβανί με παγωτό το φέρνουν εδώ στο τέλος κάθε γεύματος. Ο καλύτερος επίλογος για ένα τέλειο γεύμα. Πέτρο, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Καλό βράδυ, καλά να περάσετε στην Κάρπαθο. Καλή συνέχεια και καλές δουλειές. Να είστε καλά, παιδιά. Χάρηκα. Αποχαιρετούμε το πανέμορφο Μεσοχώρι, αποχαιρετούμε και εσάς για απόψε. Πάμε για ξεκούραση, τα λέμε το πρωί. Το Happy Traveler στην Κάρπαθο συνεχίζεται. Είμαστε στο αυτοκίνητο και εξερευνούμε το κέντρο του νησιού από την ανατολική πλευρά αυτή τη φορά. Είμαστε λίγο πιο πάνω από το Απέρι, την παλιά πρωτεύουσα του νησιού που επισκεφθήκαμε, και από εδώ ο δρόμος πηγαίνει προς τα βόρεια, προς Πόα και Όλυμπο. Πάμε προς τα πάνω. Σε αυτό το σημείο θα βγούμε λίγο από το κεντρικό δρόμο και θα κάνουμε μια μικρή παράκαμψη για να πάμε παραλιακά και να δούμε την Κυραπαναγιά. Φτάσαμε στην Κυραπαναγιά, είναι μία από τις πιο αγαπημένες παραλίες σε όλη την Κάρπαθο και επίσης μία από τις πιο αγαπημένες εκκλησίες. Ο ναός της Παναγίας είναι εκεί πέρα πάνω στο βράχο. Βλέπει πανοραμικά αυτόν τον υπέροχο όρμο που είναι η απόλυξη αυτού του εντυπωσιακού φαραγγιού. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ, απότομα βράχια, ρέμα στη μέση που καταλήγει σε αυτή την αμμουδιά. Και άλλο ένα μέρος εδώ στην Κάρπαθο όπου τα απότομα βράχια συναντούν τη θάλασσα και δημιουργούν ένα απίστευτα όμορφο σκηνικό. Η άγρια ομορφιά της Καρπάθου στα καλύτερά της. Φτάσαμε στο γραφικό εκκλησάκι της Κυραπαναγιάς και το βράδυ έχει πανηγύρι εδώ πέρα και ετοιμάζουν τα τραπέζια. Όλη η ακτογραμμή της Καρπάθου είναι περίπου 160 χιλιόμετρα. Το συγκεκριμένο εδώ κομμάτι, Κυραπαναγιά και πάνω, στην περιοχή Απέλα, λένε ότι είναι το πιο ιδιαίτερο και όμορφο. Έχει φανταστικές παραλίες, κάποιες που πας μόνο με βάρκα. Έχει σπηλιές, κολπίσκους. Είναι θεϊκά τα νερά. Το πολύ εντυπωσιακό σε αυτό το ναό είναι το βοτσαλωτό δάπεδο. Το μοναστήρι πότε χτίστηκε αυτό? Πριν χτιστεί αυτό ήταν χτισμένο το 1833, έγινε η αναγέννηση από αυτόν τον Ρωμνάκη, όπως αναφέρει η πινακίδα που θα δείτε, το 1833. Και τώρα το βράδυ έχετε πανηγύρι εδώ? Έχει πανηγύρι μεγάλο, ναι. Πόσοι έρχονται? 600-700 άτομα. Όπο, ωραία. Άντε, να είστε καλά. Επίσης, να είστε καλά. Πόσες μερίδες φαγητό? Καμιά 800 μερίδες, 900. Εδώ είναι το μαγειριό. Εδώ είναι το μαγειριό. Τώρα θα γίνει προετοιμασία. Θα βράσουμε τις κατσίκες. Και τι θα έχει το μενού? Έχει κατσίκα, ναι, πιλαφάκι, ναι, σαλατίτσα, ναι, και όλα τα καλά του Θεού. Κρασάκι άφθονο. Τέλεια. Τα πάντα όλα. Ωραία. Άντε με το καλό. Να είστε καλά, βοήθειά σας, βοήθεια του κόσμου. Πριν φύγουμε από αυτό το υπέροχο μέρος, αγναντεύοντας τη θάλασσα, να φάμε και κάτι. Ένα τσάμπιον, υπεραγαπημένο λαχταριστό κρουασάν με αφρά τσφολιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Ανεβαίνοντας προς τα βόρεια, κόψαμε και πάλι δεξιά μια ακόμα μικρή παράκαμψη για να δούμε μια ακόμα από τις πιο διάσημες παραλίες της Καρπάθου. Αυτή είναι η παραλία Άπελα. Μεγάλη υπέροχη παραλία με κρυστάλλινα πράσινα νερά, μαζεύει άπειρο κόσμο. Δικαιολογημένα λένε ότι είναι μια από τις καλύτερες παραλίες της Καρπάθου. Μέσα στην κατάφυτη πλαγιά, λίγο πιο πάνω από την παραλία Άπελα, συναντάμε το μικρό ιστορικό εκκλησάκι του Άγιου Λουκά, το οποίο έχει μέσα τοιχογραφίες του 13ου αιώνα. Είναι ένας σπηλαιώδης ναός χτισμένος μέσα στο βράχο. Αυτό εδώ είναι το εκκλησάκι, εδώ μέσα στο βράχο, μέσα στη σπηλιά. Εντάξει, απίθανο μέρος. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε να οδηγήσουμε προς τα βόρεια σε έναν από τους πιο τέλειους δρόμους όλης της Ελλάδος.
Καθώς βλέπετε πλάνα της διαδρομής, να σας πω ότι αυτός ο δρόμος πρωτοφτιάχτηκε το 1980. Πιο πριν δεν υπήρχε δρόμος. Δεν μπορούσες να πας στην Όλυμπο με αυτοκίνητο. Έπρεπε να πας στο Διαφάνι με καράβι και μετά από εκεί να ανέβεις πάνω. Αν ήθελες να πας από τη Στεριά, μπορούσες μόνο από μονοπάτι με τα πόδια. Τα παλιά χρόνια αυτή τη διαδρομή την κάνανε μόνο με γαϊδουράκι. Όταν φτιάχτηκε το 1980 ήταν χωματόδρομος. Ασφαλτοστρώθηκε σχετικά πρόσφατα, κάπου το 2010. Την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει εδώ με την κουζίνα της μαμάς, αυτή τη διαδρομή την είχαμε κάνει σε χωματόδρομο. Είμαστε στη διασταύρωση στο κέντρο του νησιού. Από τη μία είναι τα πηγάδια που ερχόμαστε, από την άλλη είναι το Μεσοχώρι που πήγαμε χθες και από εδώ πάμε για Σπόα και Όλυμπο. Πρώτα συναντάμε τη Σπόα που θα πάμε να δούμε σε λίγο και μετά συνεχίζουμε για Όλυμπο. Εδώ από πάνω είναι η ανεμόμυλη του χωριού Σπόα. Φτάσαμε στα Σπόα, στο κέντρο του νησιού. Το όνομά σου? Παύλος Δήμαρχος. Γεια σου Παύλο. Δήμαρχος είναι το επίθετο. Έτσι είναι. Πόσους έχετε εδώ κατοίκους? Το χειμώνα έχουμε 80 και το καλοκαίρι φτάνουμε βαριά στους 250. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια χαρά. Όλοι από τα Σπόα? Όλοι από τα ναι. Να σε βλέπουμε όσοι παρακολουθούμε. Πώς λέγονται οι κάτοικοι από τα Σπόα? Σποίτες. Σποίτες. Το όνομα είναι δωρικό από το Εσπόδας, που σημαίνει νότια. Είμαστε νότια, το σημείο αναφοράς είναι η Όλυμπος, το μεγάλο νότια της Ολύμπου. Εσπόδας, Εσπόδα, έφευγε το Δέλτα, Εσπόα. Εσποίτες και μετά Σπόα. Και είστε εδώ στο σταυροδρόμι στο κέντρο του νησιού, Το κέντρο του νησιού. Εδώ στην είσοδο του χωριού έχει ένα καφενείο και μια ταβέρνα και προχωράς αυτό το δρομάκι και φτάνεις στο τέλος που είναι η εκκλησία ο Άγιος Γεώργιος. Και κοιτάξτε θέα μπαλκόνι. Λοιπόν, κάτω είναι ο Άγιος Νικόλαος, εκεί θα πάμε τώρα. Ήρθαμε στον Άγιο Νικόλαο, είναι το επίνειο του χωριού Σπόα που επισκεφθήκαμε πιο πριν. Υπάρχει μια μεγάλη παραλία, δεύτερη από εκεί και μια τρίτη μικρή με βοτσαλάκια από εδώ. Το μέρος έχει πάρει το όνομά του από αυτό εκεί το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου που είναι χτισμένο σε εκείνον τον πολύ ιδιαίτερο, τεράστιο, συμμετρικό βράχο. Γεια σου Βασίλη! Γεια σου Φτύγη, καλώς ήρθες στο χωριό μας. Είσαι από Σπόα ή... Όσο ντόπιος ναι. γίνεται. Εδώ είναι ο αφαλός της Καρπάθου. Γεωγραφικά στο κέντρο της Καρπάθου και λίγο ανατολικά. Έχουμε το εστιατόριο, ξενοδοχείο πάνω με 13 δωμάτια και το σκαφάκι μας να μην πλήττουν οι πελάτες μας και οι επισκέπτες μας να τους αλλάζουν παραστάσεις. Τρίτη γενιά μαγαζί το Βότσαλο. Η μητέρα μου είναι η δεύτερη και η αδερφή μου τρίτη. Από το 1972. Αυτός είναι Σκάρος και αυτή εδώ είναι μια από τις πιο διάσημες συνταγές στην Κάρπαθο. Είναι ο Σκάρος ο Καρπάθιος. Κοκκινιστός πλακί με κρεμμύδια. Κοιτάξτε εδώ υπερπαραγωγή. Και μια τέτοια συνταγή είχαμε κάνει με την κουζίνα της μαμάς πριν από 18 χρόνια όταν είχαμε επισκεφτεί την Κάρπαθο. Για να δούμε ο Σκάρος. Και έχουμε και μια σαλάτα εδώ παραδοσιακή που έχει πολύ κάπαρη. Εντάξει, έπος, ολόφρεσκο το ψάρι και η συνταγή φοβερή. Όπως σαν στιφάδο είναι το κρεμμύδι, γλυκό, είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και εδώ μια υπέροχη ελληνική σημαία καρφωμένη πάνω στο βράχο. Το μεταξύ τα νερά εδώ πέρα είναι κρυστάλλινα, κοιτάξτε νερά. Αυτός ο βράχος με τη σημαία πώς λέγεται? Αυτό λέγεται Χανόπετρα και ο ιστορικός βράχος μνημείο είναι αυτός εκεί πέρα και είναι η Δεσποτίνα. Η Δεσποτίνα ήταν ο μόλος προσέγγισης για την κεντρική Κάρπαθο. Εδώ γινόταν όλο το εμπόριο πάνω σε αυτή την πέτρα και από εδώ ξενιτευόντουσαν οι ανθρώποι, φεύγαν από εδώ με το καΐκι και πηγαίνανε για την ξενιτιά. Και υπάρχει και μαντινάδα? Υπάρχει μαντινάδα. Αυτός ο βράχος πιο πολλά δάκρυα πάνω του έχει από το νερό της θάλασσας, από το περιβρέχει. Θα πάμε με τον Βασίλη τώρα με βάρκα να δούμε κάποια σημεία της περιοχής που δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να πας να τα δεις. Φύγαμε! Η Εφταπατούσα. Εφταπατούσα. Παλιά χριστιανική εκκλησία με αρχαία λοτρά.
Πήγαμε, πάμε προς τα νότια. Πόσο λέτε αυτό το βράχο? Μαρινάκι. Το σύμβολο του Αγίου Νικολάου, το Μαρινάκι, αυτός ο βράχος. Και αυτή η παραλία? Αυτή λέγεται Μανάρι. Το Μανάρι! Γιατί λέγεται Μανάρι? Μανάρι λέγεται γιατί αυτός ο βράχος μοιάζει με τσεκούρι και στα Καρπάθια το τσεκούρι λέγεται Μανάρι. Τώρα ακριβώς δίπλα στο Μανάρι υπάρχει και μια σπηλιά, η σπηλιά του Μαναριού, αυτή εδώ. Κοιτάξτε, ωραία σπηλιά, μπήκε μέσα ολόκληρη η βάρκα. Ο βυθός είναι μοβ και τα νερά είναι πεντακάθαρα, βλέπεις μέχρι κάτω και ένας κατακόκκινος αστερίας. Αυτή δεν είναι η παραλία του Αγιάννη, αλλά το εκκλησάκι του Αγιάννη είναι από εκεί από πάνω, θα το δούμε σε λίγο. Άλλη μια τέλεια παραλία με κρυστάλλινα νερά. Άλλη μια σπηλιά, κοιτάξτε εδώ πως είναι, μπήκαμε μέσα. Είμαστε κρυμμένοι. Αλλά είναι μεγάλη η είσοδος αυτής της σπηλιάς και είναι πολύ φωτεινή. Η σπηλιά του Γέρακα έχει μια πόρτα από κάτω. Αν κολυμπείς 5-6 μέτρα είσαι απ' έξω. Γι' αυτό και μπαίνει το φως και είναι στο νερό. Κοιτάξτε εδώ δύο φαράγγια, τα δίδυμα φαράγγια, τα φαράγγια της κακιάς σκάλας. Η παραλία αυτή η μικρή λέγεται Χάς. Να, εκεί πάνω από την παραλία Μανάρι, στο βουνό, έχει κάτι σπηλιές. Εκεί είναι το εκκλησάκι του Αγιάννη. Είναι ο Αγιάννης ο Καρπάθιος, γίνεται μεγάλο πανηγύρι, ο κόσμος πάει από βραδείς, κάποιοι μένουν εκεί, παραδοσιακά μαγειρεύουν και παραδοσιακό φαγητό, έχουμε όργανα πανέμορφα. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται και το δεύτερο μέρος του Happy Traveler στην Κάρπαθο που εξερευνήσαμε το κέντρο του νησιού. Στο τρίτο και τελευταίο μέρος θα δούμε το βορρά, ένα εντελώς διαφορετικό πρόσωπο του νησιού. Θα πάμε στην Όλυμπο και θα δούμε απίστευτα όμορφες τοποθεσίες στη γύρω περιοχή. Μέχρι τότε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!